Ζωή. Ένα ταξίδι. Ένα θαύμα μοναδικό. Αγάπη. Θάρρος. Ισορροπία. Μαγεία. Έρωτας. Τι συμβαίνει όμως στη ζωή μας όταν εμφανίζεται ο εγωισμός, η εξουσία, ο φόβος? Πάθος, οργή, διαμάχη. Ένας μαγικός κόσμος δημιουργείται και μας αποκαλύπτει τη σπουδαιότητα της κάθε στιγμής και τις αξίες της ζωής. Ένα ταξίδι προς την αυτογνωσία και την ενηλικίωση. Ένα ταξίδι προς την πραγματοποίηση των ονείρων. Το ταξίδι της ζωής. Σενάριο σκηνοθεσία Αντώνης Πασβάντης. Μουσική επιμέλεια Ειρήνη Αναστασίου. Στο Γυάλινο Μουσικό Θέατρο. Για 8 μόνο παραστάσεις.